και το αλουνό είναι του Μαρσιάλ. Αλλά περιμένω να μείνει και ελεύθερος αυτό. Και Μαρσιάλ θες 7 εκατομμύρια συμβόλαιο, πότε τα βρείτε. Για πες τον πάρει αριστερά. Φύγε! Παροξισμό θα έχουμε! Δεξιά! Πού πας εκεί να πεις την λάβα! Εδώ, τρέχει. Τι κάνεις σε μήτρα μας τρεφούσα! Σε λέω τον παιδί να δεις το γύρο. Σε σένα έτσι θα αλλάξει το σπρέαμι σου. Τώρα θα σε Άλλαξε το κάνει. σπίτι. Ο άλλος μας ξέρει, εντάξει τι κάνει. Παιδιά, Εσύ το φας. όταν σας λέω παροξισμό, έλα! Πάμε να ανοίξουμε. Α, είναι πρώτο live της χρονιάς Μελίδη. Ακόμα δεν ήρθα. Για σένα Μελίδη, για σένα. Αυτά που δεν έχεις πάει. Απ' τα φαρό. Όχι, στο τέτοιο. Στο Μπελέ, στο Μπελέ, αυτά είναι. Θα γράψω και έβαλατε. Μαλάκα. Δεν ξέρω. Ναι, άκουσα κάτι σε Σεβίλα. Εγώ σας έκανα την πρόταση. Σπόρα. Διευκολύνεται και εσάς το Παναθηναϊκό. Ναι, για να πάρει ο Παναθηναϊκός στην Κορέα. 30 γκολ και τρίβεται τα μάτια. Εμένα σπόρα δεν είναι άσχημος ρε φίλε, δεν είναι τόσο κακός όσο νομίζετε. Μάλλον δεν τον έβλεπε Γιάννη. Ίσως ρε φίλε, δεν ξέρω τόσο... Άσπρο Σαμάτα, λέει πεσμένος ρε, χάλι μαύρο. Εντάξει, εκεί είναι θυμωμένος, κάτι είναι τώρα, είναι κοινό... Είναι αργός. Όταν έχει την μπάλα στα πόδια τη χάνει σε δευτερόλεπτα, δεν πάει κάτι στην μπάλα. Αυτό είναι το ωραίο. Δεν μπορεί να βάλει πλάτη. Είναι σεντερφόρ και δεν βαρύ σεντερφόρ θεωρητικά. Τα γκολάκια τα έχει όμως. Έκρηξη δεν έχει, ποιο γκολάκι έχει. Ποιο γκολάκι έχει. Κομμάτια δυστυχώς φίλε. Εκτός τόπου και χρόνου πάντα, τα μόνα γκολ που βάζει ξεσπιάνε, θα γίνει κάποια κόντρα, κάποια ναμπομπούλα, θα του την μπάλα στα πόδια, μάλλον εσύ θα το πλασάρει και θα το γκολ. Αυτά είναι γκολ που βάζει. Και με πέναντι που έβαλε πέρσι 6-7 πέναντι πόσα έβαλε, που μπορούσε το πέναντι. Ναι. Και με καμιά κεφαλιά. Αυτά είναι. Εντάξει, δεν σου λέω τι είναι ρε φίλε νούμερο 1. Δεν μπορείς να έχεις ένα καλύτερα σωστό. πέστε για ύπνο χανουμιά. Έλα ρε ευλογητέ, κι άλλος ευλογητός. Ποιοι είναι αυτοί βρε μαλάκα. Πες ένα παχύδης αυτός ευλογητός. Α, ευλογητός. Τα μαύρα χάλια. Τι λέει, Κώστας Σοφιανός, γαμάς, πούτσους. Καινούργιο είναι αυτό. Έλα ρε Κώστα Σοφιανέ, καλώς ήρθες. Καιρό έκανα να σε δούμε και σένα. Πού είσαι τσάκα. Κοίτα, οι νυν πρωταθλητές. Γιατί είμαστε πρέσβεις γι' αυτό. Γι' αυτό είναι πρέσβης του Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Ναι. Άρε Λάνς, τι την κάνατε. Και άντε, έλα. Γιατί πριν την προεδρική θέση σε Μιχαλάκη. Γιατί είναι ο νέος πρωταθλητής. Πήρε η ΑΕΚ, πήρε ο ΠΑΟΚ, τώρα ποιος είναι. Ολυμπιακός. Δεν θα πεις Παναθηναϊκός, ρε. Δύσκολα και εγώ το βλέπω δύσκολο για μας και για τον Παναθηναϊκό. Αλλά θα δούμε πώς θα το πάει. Αυτό είναι δύσκολο Παναθηναϊκό. Πρέπει δύσκολο το πάω και για εμάς, όχι το Παναθηναϊκό. Τι λες, πιο παράδειγμα στο Παναθηναϊκό του ΠΑΟΚ. Ο Παναθηναϊκός ξεκίνησε. Ρε μαλάκα, ο ΠΑΟΚ σου λέω πήρε τον. Δυστυχώς εδώ πέρα και ο Γκαγκάτης θα κάνει κάτι. Δεν ξέρω, κάτι θα κάνει ρε φίλε. Όχι, δικιά μας είναι η ΕΠΟ, ρε. Ποιος θα λέει αυτά ρε μαλάκα. Ξέρω εγώ ρε φίλε. Τι θα κάνει. Μπορεί να τους βοηθήσει ρε φίλε, δεν ξέρω. Καταρχήν, Αντρέα, άμα λένε ότι είσαι εκεί μαζί εσείς, θα φαγωθείτε στο τέλος. Αν είστε πάνω μπροστά, ποιο θα αφήσει, θα αφήσει ο Μαρινάκης να κάνει κουμάντο ο άλλος, ή θα αφήσει ο Σαββίδης να κάνει κουμάντο εσύ. Θα φαγωθείτε στο τέλος. Αν πάει έτσι, να είναι πόντο-πόντο και όλοι μαζί. Θα δεις ότι μετά θα μαλώσει μεταξύ τους και λέει: όχι, εσύ μας έσφαξες, όχι, εγώ σε έσφαξα, όχι, εσύ με έσφαξες. Και εκεί που είναι. Γιατί τώρα τα έχουν λίγο καλά. Εντάξει. Ναι. Πέρσι ποιος ήταν στη θέση του Γκαγκάτση. Ο δικός μας ήταν, Δικός σας πήρατε πρωτάθλημα. Όχι, δεν πήραμε. Άρα. Δεν είναι απόλυτο, ρε φίλε. Είναι απόλυτο. Τι είναι απόλυτο, τι Ότι δεν πρόκειται να. Εντάξει, Τόνι Άγιος, καλησπέρα ρε Τόνι, καλησπέρα. Έχουμε και να έχει τόσο μεγάλη. και horror game έχουμε μετά. Αν ήθελε να πάρει Σαλίδης είναι ο πρώτος μάγκας. Ήρθε, έκανε ό,τι έκανε. Τα πούλησε, κράτησε και μετοχές από το γήπεδο. Έβαλε και έκανε και ο Παπαρένα. Δεν το έλεγε ψέματα όπως ο Μιχάλη, δεν έλεγε ψέματα ο άνθρωπος. Το έλεγε εδώ και 5 χρόνια. Και πέρσι το είπε και πρόπερσι το είπε. Δεν ξέρουμε το πότε. Και τώρα αυτός τρία μπαϊμπάς έκανε. Όταν σε είπα πέρσι ότι του χρόνου φεύγει, έλεγες μαλακίες έλεγες. Ήξερες ότι θα φύγει σίγουρα εσύ. Έτσι ακούγονταν. Από πού ακούγονταν, τρία μπαϊμπάς έκανε ο άνθρωπος ρε φίλε. Από εκεί έφυγε. Λόγω ηλικίας. Λόγω ηλικίας έφυγε, όχι λόγω. Πέρσι ακουγόταν το καλοκαίρι, αν θυμάσαι καλά, Ναι. ότι το Ντεμέκ ενδιαφέρεται για την ΑΕΚ φημολογούμενο αυτός ο μεγαλομέτωπος του Όφη. Δεν προχώρησε, Ανδρέα. Άρα σημαίνει ότι από πέρσι ξεκινούσε το. Αν να δείξει ποιος θα έρθει. Αυτό ναι, βέβαια. Φύγει, βέβαια. Δεν το είπε ποτέ όμως ακριβώς. Ήταν απότομο. Ήταν απότομο. Και αυτό που έλεγα πριν με ρώτησε τώρα Μιχάλης, για πες λίγο για την ΑΕΚ.
Η ΑΕΚ έκανε λίγο τριξίματα με την αλλαγή του Πρόεδρου. Είναι λίγο κάπως περίεργη φάση, ας πούμε. Και ο Αλμέιδα λίγο μέχρι να. Δεν κατηγορώ τον καινούργιο Πρόεδρο. Είναι λίγο αλαφούζος κι αυτός. Είναι άσχετος φούλα από μπάλα. Ναι, ρε φίλε, δεν είναι. Όταν είσαι άσχετος φούλα από μπάλα, είναι δύσκολα τα πράγματα. Το ξέρω. Πρέπει να έχεις πολύ καλούς συνεργάτες. Ή θα σας φάνε τα λεφτά που του έπαιξαν να γίνει αυτό. Ναι, όμως τώρα μέχρι. Αυτό σου βάζει στο καραβάκι μέσα και σου πετάει. Ναι. Α, μπορεί, δεν το ξέρω. Πάντως, άκουγα αυτά που λένε και δεν το πίστευα και λέω κάτσε εδώ τα λέω, υπερβολική θα είναι, λέω με την καρδιά. Μαλάκα, πολύ ωραίο ποδόσφαιρο. Είναι πολύ καλή ομάδα. Στρωτό ποδόσφαιρο. Μπροστά έχει ένα μαύρο. Ήταν μαύρο, το Βραζιλιάνο. Ήταν λες και έπαιζε Παναθηναϊκός Ρεάλ Μαδρίτης, έτσι ήταν. Δηλαδή, εγώ έβλεπα. Δεν ήταν τόσο χάλια πάνω. Να ξέρεις κάτι, καμιά φορά είναι συγκυριακά. Δηλαδή τώρα πες Καλυθιάκη, μπορεί να φάει 3 γκολ Καλυθιάκη και να δει τι έγινε. Αυτές οι μικρές κάνουν κάτι τέτοιο. Το μόνο που δίνω άλμοθη είναι, επειδή έχουμε καινούργιο προπονητή, θέλει να περάσει τα Βέβαια. Έχεις πολλούς καινούργιους παίκτες που ακόμα δεν έχουν κάνει καν προετοιμασία μαζί. Ο Πελίστης είναι πολύ ωραίος παίκτης. Ο Πελίστης με το που ήρθε προσγειώθηκε, την άλλη μέρα έπαιξε. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει πουθενά. Και τον γκολ που βάζει, την πάσα που δίνει στο 2-2. Και πριν το μάτσο με την Καλυθέα είχαμε το μάτσο με τη Λάτ που ψόψαν τα παιδιά. Αυτό. Ψόψανε πάρα πολύ. Πιστεύω ίσως το στοίχησε. Πειράστηκαν. Αφανή. Πάντως εγώ πιστεύω αυτός ο πολιτής δεν βγάζει παρέμβαση. Πάντως δεν ξεκίνησε Καραπατικός. Αν χάσει τώρα μέσα στη Τούμπα. Πού πάτε τώρα? Τώρα. Ναι. Αν χάσει μέσα στη Τούμπα έχει φύγει. Ναι, αλλά περάσατε Ευρώπη και αυτό δίνει πλεονέκτημα. Ναι, σε αυτό έχει δίκιο. Ναι, αλλά δεν περάσαμε Ευρώπη για να σου πω αμάν πήραμε το μεγάλο. Ναι, αλλά περάσαμε κόφρα. Εμείς που δεν πήγαμε, τι να πούμε. Εγώ σου είπα, εσείς είναι μέχρι είναι κατά Θεσσαλονίκη. Να το διώξουμε δηλαδή? Όχι, δεν μπορεί. Διώχνετε αυτός ο προπονητής τα παιδιά, για πείτε λίγο. Αυτό έμεινε. Εντάξει, μια χαρά τόσο δεν λέει. Α, τόσο τι είναι ρε μαλάκα θα. Δεν έχει άλλο ρε μαλάκα, τελείωσε. Είχα πιο καιρό εγώ. Εντάξει, έχω ούζο. Ούζο και λικέρ ωραίο, 30 Λικέρ θέλετε, καλό. Είμαστε ρε μαλάκα λικέρ γκόμενα. Εσύ είσαι ατρέ και αυτό το φέρα. Πάντως είναι ωραίο το λικέρ, να ξέρετε. Ωραίο το λικεράκι. Πανέλας είναι. Αντιγράφω λίγο το Παναθηναϊκό, δεν πειράζει. Έλα, αντιγράφω. Αλβέρτης Διαμαντίδης, λίγο αντιγράφω. Πάντως, για την ΑΕΚ να κλείσουμε τώρα έτσι όπως σου ρωτήσει και ο Μιχάλης, το ευρωπαϊκό είναι ένα άλλο σκέλος. Το πρωτάθλημα είναι διαφορά της, δες τώρα. 2 νίκες καλές και μία ισοπαλία από το πουθενά. Εσύ από την Καλυθέα δεν δικαιούσαι να κερδίσεις, έτσι δεν είναι? Να το πούμε. Να κερδίσει όχι. Να κερδίσει όχι. Ναι. Η ΑΕΚ δικαιούται να κερδίσει με τη Λαμία. Και εκείνη την αγωνιστική του έπαιξε στο Αντρέα, έπαιζε καλύτερα η ΑΕΚ από τους άλλους. Αν το βάλει συγκριτικά. Και όμως δεν κέρδισε ρε μαλάκα. Και όμως δεν κέρδισε γιατί και ο Λιβάη δεν τράβηξε. Δεν είχε σύντροφο να βάλει κανένα άλλο. Το ποδόσφαιρο μόνο που δεν έχει καταλάβει δεν κερδίζει. Δεν κερδίζει ο καλύτερος. Αλλά εμένα σαν ΑΕΚ, το πρώτο χάλια, ημίχρονο, δηλαδή την είδα και έλεγα. Δηλαδή μια φλήρη περιοχή. Την είδες ή ήσουν πάνω από το κινητό? Την είδα ρε. Στο δεύτερο μήχρονο ήταν πολύ καλύτερη. Στο δεύτερο Κοϊτά τους έκανε εκεί πέρα ο Κοϊτά, ο μαύρος. Ξέρεις τι δεν έχει, θα πεις τώρα άμα είχε και αυτό δεν θα ήταν εδώ. Τεχνική δεν έχει. Άμα τα μάθεις λίγο και τα λιδές. Έλα μελάκι, ήρθε ο Μελίδης. Λοιπόν τώρα που είμαστε εδώ. Κάτσε ρε, δεν χωράμε να πούμε πλέον. Όχι πάλι τη φούσκα μου. Σταμάτατε ρε. Τώρα τη φούσκουσα, πήρα μια τρόμπα. Πήρα μια τρόμπα και δεν μπορούσα να πει στο στόμα. Κάτω μένει κανείς. Πήρα μια τρόμπα από το θεσμό. Και να μην αρέσει το κάτω. Ακόμα τις βίδες παραγγέλνεις. Γεια σου Γιάννη, ποιος είναι αλιγάτορας? Άντε ρε αλιγάτορα από τα Κύρια. Αεκάρα. Καλώς ήρθες αλιγάτορα. Από τα Κύρια, αλιγάτορας. Τώρα δεν θυμάμαι το όνομά του. Έμπαινε πολύ συχνά στα live. Αλιγάτορας. Δεν θυμάμαι το όνομά του, αλιγάτορας. Δεν το θυμάμαι. Το θυμάμαι αλιγάτορα όμως. Το ξέρεις εσύ ρε μάρακα από τα Κύρια? Δεν το ξέρω. Πες το όνομά σου από τα Κύρια. Κάτω. Τι νερό, νερό έχει. Κάτσε με τρυπήσει από το τεμί. Μαλάκα με τρυπήσει και γίνομαι εδώ πέρα χάλια. Μελίδη με την box. Ο Μελίδης έχει τώρα παίζει box και να κοιμάται. Τίποτα άλλο δεν κάνει. Αλλά είναι κόντε το Μελίδης. Μελίδη. Αυτό είναι για 5 χρόνια παιδάκια. Λέει όλος, δεν σε χάμψα μικρό, κάτσε κάτω λέει. Ο Άρης στο πικίνι. Να το! Καλά ευρωπαϊκά δεν είναι και ο Ολυμπιακός. Δεν μπορώ να πούμε από τώρα.
Απευθείας. Ναι, απευθείας είναι. Δεν εκμεταλλεύτηκε στο έπακρο. Ξεκινήσατε καλά 3-3. Εντάξει. Εντάξει, δεν παίξατε με καλά. Και πέρσι ξεκινήσαμε 8-8. Έκανες μέρες 8-8. Και Και μετά έρθει κάτι φορά. Ναι. Άντε ρε, δεν το ήξερα αυτό. θυμάσαι που έλεγα το περίεργο ότι παίζει όλα τα παιχνίδια εντός έδρας. Α. Είναι το πρόγραμμα έτσι. Ναι, έτσι ήταν το πρόγραμμα. Ναι, ναι, κατάλαβα. Και τα πήρε όλα στο 8, Ναι. Πω. Και μετά τι κάτι φορά ήταν αυτή, ρε. Γιατί Σαν το- φάνηκαν τα δύσκολα παιχνίδια να τα πλησιώσουν. Μετά δεν είχε ομοιογένεια καθόλου, ρε. Πέρσι Λέει- δεν είχε Α. καλή ώρα. Πάμε πάλι για τη Red Bull. Με είδε, δεν φέρνει απλώ την κάμερα από τα μάγουλα. Γελάει πατουσάκι, γελάει ο άλλος. Πώς δεν κατάλαβα. Φτάνει να τρως έτσι, ρε. Σε βλέπουνε. Τι είναι να καταφάς εδώ ίδιος. Τη λάμπα εκεί το φως. Εγώ για το παιχνίδι ήρθα. Πού είναι ο Παχυζάκης, για το παιχνίδι θα παίξουν. Πού είναι ο Πού είναι ο Παχυζάκης. Ποιο πήρε, να πούμε για τον Παναθηναϊκό, ρε, παίζει τον Παναθηναϊκό κάτι. Αφού λέει το Ολυμπιακό. Έτσι δεν έχει κανένα να πούμε για τον Ολυμπιακό, 3-3 έκανε. Οι μεταγραφές πώς τους είδες του Ολυμπιακού, γιατί για τις μεταγραφές λέμε. Οι μεταγραφές δεν είναι και τόσο στα πόδια. Έχει ακόμα να πάρει, έχει κενά. Ναι, δεν θα πάρει κανένα. Πήρε τον Σέρζιο Ολιβέρα. Δεν θα πάρουν κανέναν άλλο. Κανέναν άλλον. Κάλυψε το κενό του Όρτα τώρα ο Ολιβέρα. Πες να ο Όρτα είναι καΐρος. Θα λείψει, ο Ποντένσε και η Φορτούνη θα λείψουν. Ποντένσε ειδικά. Ο Φορτούνης δεν μαλάκα, ο Γουίλιαμ είναι. Ποντένσε είναι. Το Γουίλιαμ πήρε στη στο Φορτούνη. Θα δείξει στο γήπεδο το. 5 επίπεδα πάνω είναι ο Γουίλιαμ του Φορτούνη. Williams Οι κινήσεις που κάνεις που σπάει, ναι, τον πήρα βέβαια στο FIFA, δεν ήταν τόσο καλός. Πρέπει να το πω και αυτό στο FIFA. Ήτανε λίγο. 35 εκατομμύρια έσκασα για να τον πάρω τον Πελίστη και 8 εκατομμύρια. Σκάσε να αρχίσει, δεν πληρώνω τζαμπαγό. Για να παίρνω όλη την ώρα γυρίζεις βούρες. Και ένας λιγμένα κρασιά. Αλλά ο Πελίστρη, φίλε, φίλε. αλλά ο Πελίστρη που τον είδα ρε φίλε στα παιχνίδια και με τη Λάνς. Φάνηκε η διαφορά ποιότητας ενός παίκτη. Βέβαια ρε φίλε. Παλιά στην Ελλάδα. Και εμείς χαρήκαμε όταν τον πήραμε. Παίρναν τους μάδους που παίρναν καλή, πληρώναν. Τώρα παίρνουν ό,τι Ναι, ρε, φίλε. παράπλευρη απώλεια έχει και δεν ήταν ο άλλος λέει σε εμάς πώς έλεγα το μαλάκα πίσω ρε που ήταν. Δεν είναι όλο όμως ότι Πώς έλεγα το πλάκα. Ποιον είναι δύο Όχι στην στον Πάοκ. Ο Σαμάτα. Όχι στο Σαμάτα ρε. Ο Σαμάτα στην Αγγλία έπαιζε. Πριν 3 χρόνια που έπαιζε στην Ντεμέκρα στην Μπαρσελόνα και τον πήραν και μπορούσε να στρίψει. Τι έπαιζε, ήταν στον Ομάδας. πάγκο, ναι, και καθόταν. Αλλά το εξτρέμ, Τι- δηλαδή. τι- Δεν λέει, πήγαινε να στρίψει και τραυματίστηκε λέει ρε. έπαιζε. Κατάλαβε τι λέει. Τραυματίστηκε Πέφτει κιόλας. μόνος του. Άσχημα τραυματίστηκε λάθος. Αγγλία, Τώρα έδωσε πάσο ο Μιχάλης στην τι να σε πω. Ο καλύτερος όλων των εποχών ποιος Ο είναι. Ροναλντίνο. Το είπε και μόνος του. Ο καλύτερος. Για μένα. ναι. Ο καθένας λέει, δεν λέει. Και ο Ρονάλντο μπορεί να είναι ρε φίλε. Ρε και σε λέω, πες το. Εγώ λέω Ροναλντίνο. Μ' άρεσε πιο πολύ. Μέση. Εσύ λέω Μέση, εντάξει. Ροναλντίνο τα πάντα έχει θέμα. Εγώ θέλω να σκε... Μα την είδε ξυπνά. Ναι. Εγώ ήθελα Ροναλντίνο. Τι, Ωραία, ξυπνά. Ροναλντίνιο. Και εγώ Ροναλντίνο. Εγώ όσους έχω δει, κοίτα και ο Ρονάλντο ήταν καλός Βέβαια, όλοι είναι. και Μαραντόνα, τον Ροναλντίνο μπορεί να θα σκάσει. Για μένα. Εγώ πάντα Ο τον βάζω. Ροναλντίνο δεν ξέρω, δεν μπορεί να χάσει κανένας. Εγώ πάντα βάζω τον Ροναλντίνο γιατί ήταν ο πιο στα αρχίδια των εναντιαλωνών. Ούτε γυμναστικές, ούτε τίποτα κάνει η ζωή. Παρόλο αυτό ήταν σε το επίπεδο. Αυτό σε λέω. Αυτή είναι η διαφορά, Μιχάλη. Πήγε, Έκανε. Μετά τα γράψιμα τα παράτησε. όταν πήγε στη Μίλαν, Εντάξει, κλασικός. Παρασκευή βράδυ ήταν σαν πουζούκια στην Στην Ελλάδα. Ελλάδα, σωρέ μου πήγαινε έτσι. Και Σαββάτο έπαιζε μπάλα στη Μίλαν και ήταν πρώτος παίκτης. Αλλά τότε που ήταν στα καλά του, τότε που ήταν στα καλά του, φίλε, έκανε πολύ προπόνηση. Ήτανε- Δεν φάγανε να χτίσει και τα Τα τάξεις. καλά του φίλε ήταν Άπιαστος. Πρωί μεσημέρι βράδυ έκανε προπόνηση. 4-5 χρόνια max. Αυτό που λέει. Κάνει όλο έξω συνέχεια. Μμ. Μπορεί να το κάνει άνθρωπο παίκτη αυτό. Ο Μάνταλο κάνει όλο συνέχεια έξω η μπάλα. Έξω. Μην και το μαντάλο, πριν 2 χρόνια άλλα. Δεν το γάμα στον μπούστι, δεν το μπορώ καθόλου ρε. Ποιον να λέει. Το Μάνταλο. Αυτός έκανε. Το Μάνταλο τη ΣΑΕΚ. Πάμε να παίξουμε κάτι. Ναι, θα βάλουμε ρε. Για τον Πάο και πάμε ρε παιδιά, για τον Πάο κάτι. Πάω γκολ. Πώς το γκολ βλέπει και τον over Πάο. φέτος. Καλή Γκολ, ομάδα γκολ και φέτος over. πάλι, Όχι, γκολ και over. Δεν θα είναι ισχυρό λέει το Πάο Όχι, φέτος. Όχι. Όχι. Έχει πολύ λύκο ρε Αντρέα. Όχι. Μέσα δεν θα Τι είναι. όχι. Και εδώ θα είμαστε. Εδώ θα είμαστε, πού θα Έχει είμαστε, αλλά τρομερό πρόβλημα αμυντικά. Τρομερό πρόβλημα. μπροστά γιατί δεν το συζητάς. Με τη Σουντάλη και Τσάλοφ και δεν συμπαζεύεται. Ποιος τους άλλους. Κι άλλο δεν είναι καλός. Εντάξει, είναι ο Λευκό Σαμάτα Ο ακόμα. άλλος όμως είναι πολύ καλός. Εγώ Ο ξέρω- Σουντάλ είναι πιο καλός, παιδιά. Εγώ ξέρω μετά τη ζωή Σουντάλ είναι καλός. μετά τα Χριστούγεννα. Αλλά δεν με πείθει ο Πάοκ. Αυτό που Όχι. είδαμε τη Μάλμε, όχι με τη Μάλμε, πριν από τη Μάλμε ποια έπαιζε. Τώρα Α, εκεί ήταν πιο χάλια ρε με τη Τώρα Σουντάλη. μιλάει για αρχή ρε Με φίλε. τη Σέρβικια, εντάξει ρε Αλλά φίλε. φίλε με τη Μάλμε. Αλλά εγώ που τον είδα από τον Ατρόμητο τώρα, Ναι.
Έπαιξε καλά ο Πάοκ. Και δεν είναι μόνο αυτό, τον μπήκε λίγο κόντρα τη θυσία. Τώρα δεν ξέρω άμα. Εσύ άλλα λέει στην ομάδα. Το θέμα Αλλά του Γκάτσι Πάοκ. έχουμε. Για τον Πάοκ το είπα, τον πήγε κόντρα. Τι Τι λέει, Παντουσάκη, Πατερίδη πάνε πίδα λέει από την Παναγία που έχει και άποψη για τον Πάοκ. Ο Σπίνος. Θα σου δώσω και σένα Λοιπόν. βιβλίο δώρο, όποτε έχεις τα γενέθλιά σου, το παιδί και τα θυμωμένα αστέρια. Ένα ωραίο ερώτημα. Ποιος σας φάξει περισσότερο Ολυμπιακός ή ο Πάοκ? Κανένας. Θα είστε αγκαλιά, Αντρέα, πώς το βλέπεις? Ακόμα να καταλάβεις ότι στην εποχή του VAR δεν χρειάζεται σφάξιμο. Κάτι θα πάρετε, δεν μπορεί, ρε Αντρέα. Έτσι θα μείνετε. Όπως πήρες εσύ. Τι είναι αυτά που λες και Ό,τι εσύ. πήρες εσύ. Δηλαδή, τι είναι αυτά που δεν χρειάζεται σφάξιμο. Δεν χρειάζεται. Εδώ άλλο σου πάει το βάρκι να μένει και εκεί πέρα δεν είναι. Δεν χρειάζεται να σφάξεις. Τα μόνο στην Ελλάδα γίνονται. Χέρι ήταν το Α, από αυτή την άποψη. Χέρι ήταν. Δεν ήταν. Κι όμως, Αντρέα, μετά τον Χέρι, Παναγία. τώρα πρέπει να ξανάλαβεις ο κανονισμός. Μάριος Αντρεάκης, έλα ρε Μάριε. Πες την Παοκάρα, Μάριε, πες την Παοκάρα. Τι γράφει εδώ? Χέρι είναι, αλλά έτσι όπως το βγάλαν τον νόμο. Τάισον, δεν είναι ο παράπονο. Αντρεάκης. Κανόνας. Ναι, άλλαξε ο νόμος όμως πάλι. Κανόνας. Άρα είναι ακούσιο. Ναι, αυτό. Γιατί έπεσε πολύ Αλλά κριτή, είναι τους αργίες είχαν πίσω. Αλλά λέει χέρι. Είναι χέρι, δεν είναι χέρι είναι. Χέρι Είναι κτήρηση. η αιτία της τέτοιας. Εγώ άλλο θέλω να ρωτήσω. Ισχύει ο νόμος του Ευρωπαϊκού στην Ελλάδα? Κανονισμός, Αντρέα, μαλάκα, ο κανονισμός. Της UEFA. Ναι, ισχύει. Εννοείται. Δηλαδή αυτό που έγινε στο Δεν Euro ισχύει. ανήκει στη FIFA, ανήκει στην UEFA. Ισχύει το Euro δηλαδή εδώ. Εννοείται. Τότε τι συζητάμε? Τι συζητάμε, απλά είναι αηδή αυτός ο Το κακό είναι ότι. Άλλαξε ο δεν διαλέγει. Γιατί κλείζετε την πόρτα, δεν μπορείς να πίνεις. Μονάχα για να ανοίγει κάτι πρέπει να κάνω εδώ. Δεν μπορεί για να ανοίξει. Όπα! Άμα κατέβαινε σε γαμίσου. Έφυγε. Έρχεται πάνω! Έρχεται πάνω! Μαλάκα έρχεται πάνω! Από κάτω τα σπίτια του Θα σε γαμίσει τώρα. τα σκηνάκια δεν ακούγονται. Κάτσε με μπήκα σπίτι. Κάτσε! Για δεν το βρήκα το παιχνίδι, παιδιά. Θα γαμίσω τη μάνα, αλλά τον βάστα. Στα δικά σου έκατσε ο Μελίδης, στα κοινότερα έκατσε. Τώρα έρχομαι. Τρέχα μου. Μελίδη, θέλατε λίγο. Ποιος να πατήσω. Δεν έχει τίποτα. Τίποτα, μόνο με το ποδί. Πολύ καλό Μελίδη. Έλα σε μια δωρεά. Κάτσε παρακαλώ, μην το... Μαλάκα, 5 ευρώ είναι. Σε πάρω Τι δύο. πρέπει... Κάτσε. Κάτσε το παράσταση σου θέλω. Κάτσε. Αύριο μάγκα. Εγώ φτάνω σου τώρα. Σου εδώ μόνο. Θα μπει όμως για να δούμε. Ήρεμα ρε. Καλά σε λέει Μελίδη ο άλλος. Δεν μπήκε όμως. Θα σε πάρω ένα συνολικό σάκο για να κάνω το έτσι. Μπατρίδης θα να πέσει και κύριε μαλάκα. Μπήκε. Έλα, λίγο το δούμε. Αυτό είναι αυτό το. Στο διάλογο. Μαλάκα! Σε βρεγά με το σπίτι. Έλα, αυτό παίξε μουσχάρι. Σιγά, Έπαιξε φλόρε. μαλακία. Αυτό το βαλατάλο ρε. Εντάξει, εκείνο ήταν αλλά ήταν προβληματικό, αυτό δεν είναι ρε μάλακα. Ήθελες το πρώτο, κοιμήθηκε ο Μερίδης. Το στο πρώτο λες ρε εκείνο πάρε. Τώρα για 10 λεπτά μας γάμισε. Τώρα μην διακονείς τον μπάστα του. Ναι, κοιμήθηκε μπροστά να παίξει λέει τα αρχίδια του. Αν δεν βρέχει το χειμώνα. Τι να παίξει γράφει, σε βλέπω. Τα αρχίδια τα άστρα, δεν είναι. Είσαι και βλάκας, δεν μπροστά σου είναι να Ναι, μουσικά. αλλά τι να παίξει το είπε. Να ρε μαλάκα, μπροστά σου είναι, στο βγάζει. Πού το βγάζει εδώ, το βγάζει εδώ. Ναι, βρε, Κάπου το βγάζει. Ποιος Τι είναι? να παίξει. ψέματα δεν μπορείς να πεις. Σαρώσει λέει, τι σαρώσει. Σούρωσε μάλλον εννοεί. Σ' αρέσει λέει. Ποιος είναι ρε? Ρε μάθε να γράψει ελληνικά, μας έβγαλε στα μάτια. Ποιος είναι ρε? Δεν λέει Αυτός. όνομα ρε. Πού να πει, χέστης είναι ρε, πού να πει. Λέει ότι είναι ο Μπάκα Μπούκα. Εντάξει, χάρη. Ο Μπακαμπουκά. Τα χέρια του Μελίδη.
Άντε ρε, πέσει για ύπνο. Άντε για ύπνο. Πάνε και στο γάλα σου. Τώρα το κατάλαβα, τώρα το κατάλαβα. Θα πάνε για ύπνο. Πορειδόλα. Σίγουρα τώρα πάει να τραβήξει μια μαλαγία. Δεν θα προλάβει. Θα κοιμηθεί στην τουαλέτα μέσα. Αυτό φώτος από το Το κάνω. ζόμπι βρε μαλάκα με τα βυζιά και τα γάμια. Ναι, όχι, έτσι ήταν. Σιλικόνη. Πήρα 2-3 ζόμπι και τα έκανα. Με σιλικόνη. Ναι, Τι είναι με ζόμπι του σιλικόνη. 2024. Το Silent Hill 2 είναι το remake. Κοίτα βυζί που έχει. Σκέψη. Νοσοκόμες είναι, ρε. Το βυζί. Εδώ σε έλεγα να σε το παίξεις μαζί. Κοίτα βυζί είπα να με κάνεις μια δουλειά για ακόμα έρθεις ένα χρόνο από τον πάτο σου. Πού να παίξεις ένα μαλάκι εσύ. Δεν παίζει εκεί πέρα. Είπα να με κάνει να την υπολογίσω. Το τέτοιο. Εσύ ήθελες τα παιχνίδια τα μικρά ήθελε, Αντρέα. Αλλά στα τι Τα- θα το κάνω ρε. Ήρθε μια φορά δεν έγινε. Το κάνω. Δεν σας πω. Καλά που ατομούσε ένα χαμάκι παιχνίδι έτσι. Α, το σκότωσα αυτόν. Πάμε τώρα. Το ένα δεν το έχω. Το ένα είναι απλό το remake. Το remake. Γιατί είχα παίξει λίγο στο Αλλά γαταϊκά! Και πετούσε τα τσεκούρια. Και μαλακές σχέδια. Μαλαγία. Το τρία είναι ωραίο. Όλα τα πρώτα τρία είναι. Το δύο πιστεύω το καλύτερο από όλα. Κάτσε ρε μαλακά, έχω αρκετά. Πήρα από εδώ. Πρέπει να αφήσουμε. Δεν ξέρω πού το έχω τώρα αυτό. Αυτό είναι πολύ δύσκολα παιχνίδια, Γιώργο. Θέλει πολύ. Τώρα. Βάλε το μαρμούκα να σκάψει. Αν και ο Μιχάλης το ξέρει, τα ξέρει πολύ καλά τα παιχνίδια αυτά. Επομένως θα μας βοηθούσε. Το ένα δεν μπορεί να σκάψει. Αλλά Θα μας βοηθούσε. η ίδια φιλοσοφία. Κλείνω φίλε μου, τα μάζεψα, τα έκανα. Σε κράτησα για λίγο παραπάνω. Οπα, τι έγινε εδώ πέρα τώρα. Πότε το επόμενο. Το επόμενο φίλε δεν έχουμε ακριβώς ημερομηνία. Το ανακοινώνω στο Facebook, στο TikTok, στη σελίδα στο Ψάτσι 21 στο Facebook, στο προφίλ μου στο Facebook, παντού στο Facebook, στο Instagram. Δεν έχουμε σταθερά, είναι ανάλογα τα μάτς που θα γίνουν. Δηλαδή τώρα είχαμε κενό, έπαιξαν 3 ευρωπαϊκά, παίξανε και πρωτάθλημα και βρήκαμε χρόνο να τα μαζέψουμε. Πιστεύω σε καμιά, ξέρω εγώ, ίσως και τέλη του μηνός να κάνουμε ένα ακόμα ή αρχές Αυγούστου ή αρχές Οκτωβρίου. Ιταλία καλή. Ποια Ιταλία, δεν κατάλαβα Ιταλία. Σκατά, ποια Ιταλία. Θα δούμε πότε θα κάνουμε τώρα. Πάντως το ανακοινώνω πάντα το live. Όποτε μπορέσουμε, όποτε είναι, όποτε βρούμε ευκαιρία, μαζευόμαστε. Πολλές φορές κάνουμε και μόνο παιχνίδια, να ξέρεις. Δεν κάνουμε δηλαδή... η ώρα είναι πάντα 10-10.30. Πάντα. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη μέρα. Η ώρα είναι 10-10.30 ανοίγουμε. Σήμερα είπαμε 10 και τέρτο ανοίξαμε. Ας πούμε την κάμερα. Και παίζουμε πάντα ένα παιχνίδι και μιλάμε αθλητικά. Αλλά κάποιες φορές, αν δεν έχει τίποτα ή αν θέλουμε, κάνουμε μόνο παιχνίδι. Μόνο. Δεν λέμε για αθλητικά. Απευθείας πάμε... Ναι, Άγγλοι είμαστε, ναι. 10, πολύ Άγγλοι είμαστε. Δεν έχουμε ακριβώς ώρα, όχι. 10 λέμε, 10 και 4 ξεκινάμε. Να. 10 και 5, 10 και 10, εκεί ανάλογα που θα είναι. Ο Κοτοπουλάς που είναι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω ο Κοτοπουλάς που είναι. Δούλευε. Δουλειά είχε, έλεγε. Αλλιώς έρχεται και αυτός σε πολλά είχε έρθει, σε πολλά live stream. Τώρα δεν ξέρω. Καθάρισαμε και αυτό. Ναι, αγάπησε μια κότα. Άιντε. Φίλε μου, καλή νύχτα, γιατί πέρασε η ώρα και πρέπει να πάμε να κοιμηθούμε. Να είσαι καλά, φίλε μου, ευχαριστώ πολύ που ήσουν εδώ και όσοι ήσασταν εδώ. Τα λέμε στο επόμενο live.